Τι πράγμα, σου. είναι συμπεριφορά αυτή. Εσένα είναι η συμπεριφορά. Εγώ σου μιλάω ήρεμα. Τον άνθρωπο τον και τον βασανίζεις. Γιατί μου πήρε τα κεφαλάρια. Τα κεφαλάρια πού ήτανε? Εκεί ήταν. Πεταμένα. Εκεί δεν είναι πεταμένα, τα πάρει ο Δήμος. Ποιος τα πέταξε εκεί? Ο κύριος Μανώλης τα βάλε χθες. Ποιανού είναι? Δικά μου και τα πήρε ο κύριος Μανώλης Και τα του βάλε είπες να εκεί. πάει να τα πετάξει στο πεζοδρόμιο, αυτό απαγορεύεται. Δεν το είπα στο πεζοδρόμιο, Πού του το λέω θα είπες? τα Όπου πάρει να βρεις. τα πάρει ο Δήμος. Αφήστε τον κύριο να φύγει τώρα. Εσείς τι είσαστε δικηγορός. Να μου φέρει τα κεφαλάρια για να Αυτό που φύγει. κάνετε είναι παράνομο. Να μου φέρει τα κεφαλάρια και για να φύγει. Δεν έχει τα κεφαλάρια ο άνθρωπος. Δεν έχει, το ξέρεις εσύ. Εσύ είσαι δικηγόρος. Άντε τώρα στον άνθρωπο να φύγει. Δικηγόρος είσαι κυρία μου. Δεν είναι Άντε καλά. πνίξου. Άντε πνίξου. Κυρία Άτσα. Κυρία Κατίνα. Φέρει τα κεφαλάρια για να φύγεις. Γιατί δεν ξαναπλησιάσεις. Ευτυχώς. Δεν ξαναπλησιάσεις. Ευτυχώς που σε έχω πάρει βίντεο όλη την ώρα που κρύβεις όλο τον κόσμο. Πάρε με και βίντεο, πάρε με και ταινία, πάρε με και ό,τι θέλεις.